Το συναξάρι της ημέρας, 15 Ιανουαρίου. Όσιος Παύλος ο Θηβαίος. Όσιος Παύλος ο Θηβαίος έζησε επί Δεκίου και στην νεαρή ηλικία κατέπηγε στην έρημο που έζησε 113 χρόνια. Τον Όσιο βρήκε ο Μέγας Αντώνιος και τον εμακάρισε διότι έζησε ειρηνικά με αταραξία παθών σε ήσυχο μέρος και ήταν ο πρώτος που τόλμησε να προχωρήσει στην έρημο και να ασκηθεί τόσο μεγάλο διάστημα. Όσιος Ιωάννης ο Καλυβίτης, ο διαχριστών πτωχός. Ο Όσιος Ιωάννης ο Καλυβίτης έζησε στα μέσα του 5ου αιώνα και ήταν γιος Ηλιτικού. Ο Ιωάννης δεν θέλησε λαμπρά αξιώματα. Έφυγε και έγινε μοναχός, στη μονή των Ακιμήτων. Αλλά μετά από καιρό η αγάπη για τους γονείς του άναψε θερμή στην καρδιά του. Παρουσιάστηκε στους γονείς του ως ένας άγνωστος μοναχός. Αυτοί δεν τον γνώρισαν, αλλά ήταν τόσο μεγάλη η ευγένεια της φυσιογνωμίας και των λόγων του, που τον παρακάλεσαν να έρχεται καθημερινά στο σπίτι. Δέχτηκε με τη συμφωνία να του κατασκευάσουν μια καλύβα στο βάθος του περιβολιού της πατρικής του οικίας. Μέσα σε 3 χρόνια κατάφερε με τη χάρη του Θεού να φέρει στο σωστό δρόμο τους γονείς του. Την ημέρα όμως που αποκάλυψε πως ήταν γιος τους, ο Θεός παρέλαβε τη μακάρια ψυχή του. Τες των σών Αγίων Πρεσβείες Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς.